Γεια σου. Κάνε τα δικά σου κεκάκια ή αγόρασε έτοιμα και στόλισέ τα για να γλυκάνεις τη μαμά σου για τη γιορτή της μητέρας. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις σαντιγί ή βουτυρόκρεμα. Εγώ κάποια τα έκανα με σαντιγί και κάποια με βουτυρόκρεμα. Τη συνταγή της βουτυρόκρεμας που έκανα εγώ στην έχω γράψει στο βίντεο. Δεν έχει σημασία να τα κάνεις τέλεια. Η μαμά σου θα χαρεί όπως και αν τα φτιάξεις. Όπως βλέπεις και τα δικά μου δεν είναι επαγγελματικά. Γιατί δεν είμαι επαγγελματίας. Χρόνια πολλά σε όλες τις μαμάδες.